Το όνομά μου είναι Γιώργος Ντότας. Είμαι από το Άνω Διακοφτό Αιγείου, Αχαΐα. Το πρόβλημα στην όραση υπήρχε. Το όνομά μου είναι Γιώργος Ντότας. Είμαι από το Άνω Διακοφτό Αιγείου, Αχαΐα. Το πρόβλημα στην όραση υπήρχε από τότε που γεννήθηκα από το αριστερό μου μάτι. Στο δεξί μάτι είχα κάποια όραση, γύρω στα 4 δέκατα περίπου. Και μετά στα 23 μου έπαθα αποκόλληση στον αμφιστροειδή στο δεξί μάτι. Οπότε από τότε και μετά έχω χάσει εντελώς την όρασή μου. Η ζωή σε κάθε πόλη για κάποιον που δεν βλέπει είναι αρκετά δύσκολη, γιατί δεν είναι καθόλου προσβάσιμη. Τα πεζοδρόμια που υπάρχουν δυστυχώς είναι, να το πω, απαράδεκτα τουλάχιστον. Υπάρχουν πάρα πολλά εμπόδια που μας δυσκολεύουν και όχι μόνο εμάς που έχουμε αναπηρία όρασης, αλλά και άλλους συμπολίτες μας. Κάποιους που είναι στο αναπηρικό αμαξίδιο ή κάποιους που είναι με παππούδες με μπαστούνάκι ή κάποια μαμά που θέλει να περάσει με το καρότσι της, με το μωράκι της. Η Αθηνά στη ζωή μου μπήκε πριν 4 μήνες περίπου. Είναι ο δεύτερος σκύλος που έχω. Είχα έναν σκύλο οδηγό που ήταν πάρα πολύ καλό, στον Έκτορα, που τον είχα περίπου για 2,5 χρόνια. Η ζωή με το σκύλο οδηγό είναι πάρα πολύ ωραία. Είναι σχέση αγάπης, σχέση εμπιστοσύνης. Εμπιστεύομαι την Αθηνά όπως και η Αθηνά εμένα και περνάμε πάρα πολύ ωραία μαζί. Τα πιο συνηθισμένα λάθη που κάνει κάποιος όταν μας βλέπει με το σκύλο οδηγό μας είναι το να έρθει να χαϊδέψει το σκύλο μας, που αυτό δεν πρέπει, γιατί ο σκύλος εκείνη τη στιγμή εργάζεται. Οπότε όταν θα βλέπει κάποιος τον σκύλο οδηγό με αυτό το ειδικό γυλαίκο, πρέπει να μην του μιλάει και να μην τον χαϊδεύει. Ένα άλλο λάθος είναι ότι όποιος έχει σκύλο δεν πρέπει να έρχεται κοντά μας, γιατί ο σκύλος ο δικός του μπορεί να επιτεθεί στον δικό μας και πάλι θα χάσουμε τον προσανατολισμό μας και είναι επικίνδυνο να χτυπήσουμε. Η ζωή χωρίς το σκύλο οδηγό είναι σαφώς πιο δύσκολη. Κάποιος που κυκλοφορεί με λευκό μπαστούνάκι μπορεί και εντοπίζει μόνο τα εμπόδια που υπάρχουν στο έδαφος, ενώ ο σκύλος εντοπίζει και τα κάτω εμπόδια και τα πάνω εμπόδια. Δηλαδή ένα κλαδί δέντρου, ένα μπαλκόνι, μία τέντα, μία ταμπέλα. Όποιος έχει λευκό μπαστούνι είναι πολύ πιο εύκολο να χτυπήσει. Ενώ με το σκύλο οδηγό, ο σκύλος οδηγός έχει εκπαιδευτεί να καλύπτει 1,5 μέτρο πλάτος, ώστε να χωράμε να περάσουμε και οι δύο, και να καλύπτει και μέχρι και 2 μέτρα ύψος. Οπότε ο σκύλος έχει εκπαιδευτεί γι' αυτό και έτσι πηγαίνουμε με ασφάλεια στον δρόμο χωρίς να χτυπήσουμε. Υπάρχει πάρα πολύ δέσιμο μεταξύ του χειριστή και του σκύλου οδηγού. Εκπαιδεύονται μαζί περίπου για 1 μήνα και μετά γίνονται μία ομάδα. Σιγά σιγά μαθαίνω εγώ το σκύλο, ο σκύλος μαθαίνει εμένα και προχωράμε και συνέχεια βελτιωνόμαστε μέχρι που να γίνουμε η τέλεια ομάδα και να πηγαίνουμε μετά παντού και χωρίς κανένα πρόβλημα. Στην Αθηνά εκτιμάω ότι είναι πάρα πολύ καλή παρέα. Στο σπίτι είμαστε συνέχεια μαζί, βασικά είμαστε παντού μαζί, όπου πηγαίνουμε μαζί. Στα μέσα μεταφοράς, στο γήπεδο, στο πάρκο για να παίξουμε, που το χρειάζεται πάρα πολύ και το έχει πάρα πολύ μεγάλη ανάγκη. Δηλαδή έχουμε το σκύλο οδηγό, ναι, αλλά πρέπει όμως, εκτός από το να μας βοηθάει, πρέπει και να παίζει και να εκτονώνεται μαζί με άλλα σκυλιά και να ζει μια κανονική ζωή. Ο Γιώργος Ντότας, ένας τυφλός συμπολίτης μας και η Αθηνά. Μαζί παντού. Εκείνη είναι τα μάτια του. Προέκταση του εαυτού του. Άνθρωπος και ζώο μαζί. Σε μια σχέση αρμονική, με έναν δεσμό ισχυρό και αδιάρρηκτο. Τέτοιες ιστορίες θα σας αφηγηθούμε σήμερα. Με πρωταγωνιστές σκύλους οδηγούς για άτομα με οπτική αναπηρία. Η Εμμανουέλα Μασούρου και ο Φώτης Λέφας θα μας περιγράψουν και τη δική τους δύσκολη καθημερινότητα στους αφιλόξενους, γεμάτους παγίδες για τα άτομα με αναπηρία ελληνικούς δρόμους. Θα μας συστήσουν και τους τετράποδους συνοδοιπόρους τους, τον Ντόβι και την Άριελ. Θα τους συναντήσουμε στο Κέντρο Πολιτισμού Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος, που είναι πρότυπο προσβασιμότητας, καθώς έχει σχεδιαστεί και λειτουργεί με τρόπο που να είναι πλήρως προσβάσιμο από άτομα με αναπηρία. Έτσι καλλιεργείται και ενισχύεται η κουλτούρα της συμπερίληψης στην κοινωνία μας.
Εκεί θα βρίσκεται και ο Γιάννης Κονδράρος, ιδρυτής της Liberty, μιας μη κερδοσκοπικής οργάνωσης, η οποία ιδρύθηκε με σκοπό να εκπαιδεύει σκύλους οδηγούς. Ως έμπειρος εκπαιδευτής θα μας εξηγήσει τα πάντα για αυτούς τους τετράποδους ήρωες που προσφέρουν πολύτιμο κοινωνικό έργο. Στη συνέχεια θα βρεθούμε στο κέντρο της Αθήνας για να γνωρίσουμε μια νεαρή σκυλίτσα καλονή, την Τίφανη, και τον άνθρωπό της, τη σχεδιάστρια μόδας Δάφνη Βαλέντε. Η ουρά της Τίφανη δεν είναι η μοναδική στο σπίτι της κυρίας Βαλέντε. Υπάρχουν και 2 γάτες, πρώινα δεσποτάκια, ο Νόντας και η Ψινάκη, από το Ψιψινάκι. Έχουμε πολλά να κουβεντιάσουμε. Ας ξεκινήσουμε. Αλλά και για μας που δεν βλέπουμε, χωρίζεται σε 2 επίπεδα. Το πρώτο είναι ο λάθος τρόπος που γίνονται τα πράγματα, είτε αυτό αφορά έργα, είτε υποδομές οι οποίες είναι ανύπαρκτες, που θα έπρεπε το κράτος να μεριμνά για αυτές. Ας πούμε ένα παράδειγμα, ηχητικά φανάρια. Δεν υπάρχουν σχεδόν πουθενά. Μαθαίνουμε να περνάμε τους δρόμους ακούγοντας την κίνηση των αυτοκινήτων. Αυτό σημαίνει όμως ότι αν βρεθούμε σε ένα μεγάλο δρόμο κάποια ώρα η οποία δεν έχει κίνηση, δεν ξέρουμε αν υπάρχει, αν το φανάρι μας επιτρέπει εκείνη την ώρα να περάσουμε ή όχι. Μπορεί να περάσουμε τον δρόμο γιατί δεν ακούμε κανένα αυτοκίνητο, αλλά να έρχεται κάποιο αυτοκίνητο με ταχύτητα και να γίνει το ατύχημα. Τα φανάρια είναι κάτι πολύ βασικό. Και όλα βέβαια τα άλλα προβλήματα που υπάρχουν, όπως δέντρα μέσα στη μέση ενός στενού πεζοδρομίου, δέντρα που γέρνουν ακόμα χειρότερα, που είναι σχεδόν αδύνατο να τα βρεις με τον μπαστούνι. Και ο δεύτερος τομέας είναι δυστυχώς η παιδεία. Η παιδεία που έχουμε εδώ στην Ελλάδα. Ο κόσμος δεν έχει ενημέρωση, είμαστε αρκετά πίσω. Μου περιγράφετε δρόμους γεμάτους παγίδες. Είναι survivor η κατάσταση. Οπότε φαντάζομαι ότι αυτά τα υπέροχα ζώα που έχετε μπροστά σας ήρθαν να σας βοηθήσουν να αποφεύγετε αυτές τις παγίδες, ήρθαν να διευκολύνουν τη ζωή σας. Πότε αποκτήσατε σκύλο οδηγό? Εγώ τον Ντόβι τον έχω περίπου 1,5 χρόνο τώρα και πραγματικά έχει βελτιώσει κατά πάρα πολύ την καθημερινότητά μου. Ουσιαστικά έχει γίνει τα μάτια μου, δηλαδή βλέπει τα εμπόδια που δεν μπορώ να αποφύγω εγώ με τον μπαστούνι, που σημαίνει κλαδιά που μπορεί να μου έρθουν στο κεφάλι, λακκούβες που μπορεί να πέσω μέσα και να μην τις βρω για κάποιο λόγο. Και αυτό μου δίνει και τη δυνατότητα να μπορώ να πηγαίνω από το πεζοδρόμιο όσο είναι δυνατόν, γιατί με τον μπαστούνι αναγκαζόμουν τις πιο πολλές φορές να κατεβαίνω στο δρόμο, γιατί ήταν πιο ασφαλές από το να μου έρχονται πράγματα στο κεφάλι. Αυτά τα σκυλιά είναι πολύ σπουδαίο απόκτημα για έναν άνθρωπο που δεν βλέπει. Σαφώς αλλάζει πάρα πολύ την καθημερινότητα. Εγώ είμαι με την Άριελ 2 χρόνια. Είναι ο πρώτος σκύλος οδηγός που απόκτησα. Μέχρι τώρα κινιόμουν με το λευκό μπαστούνι που γνωρίζουμε όλοι, με πάρα πολλά προβλήματα, πάρα πολλές καθυστερήσεις στον δρόμο. Φανταστείτε ότι με ένα σκύλο οδηγό περίπου κάνουμε τις δουλειές που είναι να κάνουμε στο μισό χρόνο. Πρέπει να πω όμως ότι εδώ στην Ελλάδα ακόμα και αυτά τα σκυλιά αντιμετωπίζουν πάρα πολύ δύσκολες καταστάσεις και πολλές φορές επιλέγουν, γιατί δεν γίνεται διαφορετικά, να μας οδηγήσουν κατεβάζοντάς μας στο δρόμο. Η κυκλοφορία στο δρόμο είναι ένα θέμα. Το άλλο θέμα είναι η πρόσβαση σε κλειστούς χώρους. Παρά την νομοθεσία που προβλέπει συγκεκριμένα πράγματα, ακόμα υπάρχουν δυσκολίες. Αυτός ο χώρος στον οποίο βρισκόμαστε, το Κέντρο Πολιτισμού Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος, είναι εξαίρεση. Γιατί επιτρέπει στα άτομα με προβλήματα όρασης και τους σκύλους οδηγούς να μπαίνουν σε πάρα πολλούς χώρους. Υπήρξαν περιπτώσεις που δεν σας άφησαν, ενώ βάσει της νομοθεσίας μπορούσατε να μπείτε, επιτρεπόταν σε κάποιους χώρους και σας έβγαλαν έξω, ή σε ταξί ή σε μέσα μαζικής μεταφοράς? Τα μέσα μαζικής μεταφοράς όχι, δεν έχει προκύψει κάποιο θέμα. Εντάξει, κάποιες φορές οι οδηγοί ρωτάνε, δεν καταλαβαίνουν ότι είναι σκύλος οδηγός, οπότε σταματάνε το λεωφορείο και έρχονται πίσω. Μόλις βέβαια τους εξηγήσουμε ότι είναι σκύλος οδηγός, δεν υπάρχει κάποιο θέμα. Με το ταξί υπάρχει μεγάλο πρόβλημα. Υπάρχει τραγικό πρόβλημα σε κατάσταση ότι αν περάσει η ώρα και σταματήσουν τα μέσα,
Έχουμε μεγάλο πρόβλημα το να γυρίσουμε σπίτι. Αν μπορεί να μην σε πάρει κανένας. Η νομοθεσία δυστυχώς δεν είναι αυτή που θα έπρεπε να είναι. Αφήνει παράθυρα. Ξέρεις τώρα, Γιάννη, ποιο είναι το πρόβλημα. Έτσι όπως τα βλέπω και τα τρία, θέλω να τα ζουπήξω. Αλλά είναι ακριβώς αυτό που δεν πρέπει να κάνει κανείς με κάποιον σκύλο οδηγό. Είναι το πιο συνηθισμένο λάθος, σωστά? Σωστά, είναι λάθος αυτό. Παρενοχλούμε έναν σκύλο οδηγό τη στιγμή που αυτός εργάζεται. Που προσέχει έναν συνάνθρωπό μας, που με αυτό που κάνουμε πολλές φορές μπορεί να του κοστίσει. Και δεν το αντιλαμβανόμαστε. Και γι' αυτό είμαστε εδώ, για να εξηγήσουμε στον κόσμο τι πρέπει να κάνει, γιατί πολλοί από αυτούς δεν το γνωρίζουν. Τι άλλα λάθη κάνει ο κόσμος όταν έρχεται σε επαφή με ένα τέτοιο σκύλο? Πολλές φορές άνθρωποι, επειδή είναι πολύ φιλόζωοι, με την αγάπη τους, προσπαθούν να τα προσεγγίσουν, να τους μιλήσουν, να τα χαϊδέψουν. Να επικοινωνήσουν. Να επικοινωνήσουν μαζί τους. Ή άμα έχουν το σκυλάκο τους, που μπορεί να είναι καλός σκυλάκος και θέλουν να ευχαριστηθούν όλοι μαζί, να πάνε κοντά για να παίξει. Εκείνη τη στιγμή αυτό είναι λάθος και δεν το καταλαβαίνουν. Δεν είναι κατάλληλες συνθήκες για να κοινωνικοποιηθούν τα σκυλιά τους. Δεν είναι, όχι. Γιατί είναι πολύ απλό πολλές φορές, επειδή πηγαίνουμε σε σχολεία και κάνουμε εκπαιδευτικά προγράμματα για τα παιδιά, για την καινούργια γενιά, το πιο σημαντικό, τους λέμε ότι είναι σαν να είναι ο μπαμπάς και η μαμά με το αυτοκίνητο και τρέχουν με 200 χιλιόμετρα. Τους πιάσουν και τους κλείνουν στα μάτια, για παράδειγμα, ή τους μιλήσουν εκείνη τη στιγμή. Πόσο πολύ επικίνδυνο μπορεί να είναι. Ειδικά στα πεζοδρόμια εδώ στην Ελλάδα, που γνωρίζουμε ότι πολλές φορές πολλά επικίνδυνα πράγματα μπορούν να συμβούν. Πολλά ερεθίσματα, λίγο να χάσει την προσοχή το σκύλος, είναι πολύ επικίνδυνο. Μπορεί να χτυπήσει πολύ εύκολα. Έχουμε κάνει τεράστια βήματα, όμως ακόμα έχουμε πρόβλημα στην προσβασιμότητα και στην αποδοχή των σκύλων οδηγών στην Ελλάδα. Και πολλοί άνθρωποι παίρνουν ένα σκύλο οδηγό για να εξυπηρετηθούν, και αυτός είναι ο σκοπός μας εμείς, η Liberty. Εκεί στηρίζεται, στο να βοηθήσουμε ανθρώπους που είναι ήδη ανεξάρτητοι να γίνουν ακόμα πιο ανεξάρτητοι, ακόμα πιο αυτόνομοι. Και με το που να τους στερούν την προσβασιμότητα κάπου, τους αποκλείουν και αυτούς τους ίδιους. Είναι σαν να του λένε: μην μπαίνεις εδώ, βγες, φύγε. Να δούμε λίγο τις λεπτομέρειες αυτής της εκπαίδευσης που, από ό,τι καταλαβαίνω, διαρκεί πολύ και είναι και πολύπλοκη. Υπάρχουν ράτσες που είναι περισσότερο κατάλληλες για να γίνουν οδηγοί τυφλών? Είναι κάποιες ράτσες που χρησιμοποιούμε περισσότερο, όπως τα λαμπραντόρ που βλέπετε, στους διάφορους χρωματισμούς, που είναι το ξανθό, το σοκολάτι και το μαύρο. Είναι οι ράτσες, είναι το Golden Retriever. Αυτά είναι τα Labrador Retriever, είναι τα Golden Retriever, είναι πιο μακρύτριχα, ανήκουν στην ίδια οικογένεια. Είναι γερμανική πιμενική. Ανέφερες αυτές τις συγκεκριμένες ράτσες. Και υπάρχουν και κάποιες άλλες. Ποια είναι λοιπόν τα χαρακτηριστικά αυτών των σκυλιών που τα κάνει ιδανικά για τη συγκεκριμένη περίπτωση? Είναι κοινωνικά, μπορούν να καταλάβουν το χώρο πολύ εύκολα, είναι εκπαιδεύσιμα, προσαρμόζονται πολύ γρήγορα στις καινούργιες συνθήκες, είναι οξυδερκείς σαν σκύλοι, θέλουν να εξυπηρετήσουν τον άνθρωπο. Πολύ. Είναι ανθρωποκεντρικά. Είναι ανθρωποκεντρικά σκυλιά και ταυτόχρονα έχουν και μια μικρή αυτονομία, επειδή θέλουν πολλές φορές όταν τους διδάσκουμε την έξυπνη ανυπακοή. Η έξυπνη ανυπακοή είναι από τα πιο σημαντικά πράγματα που μαθαίνει ένας σκύλος οδηγός. Μαθαίνει τι δηλαδή. Όταν εμείς του δώσουμε μια εντολή να προχωρήσει στην ευθεία σε ένα πεζοδρόμιο, όταν υπάρχει ένα κλαδί, για παράδειγμα, στο ύψος του κεφαλιού μας, ή μια πόρτα, ή ένα παράθυρο, ή ένα μπαλκόνι, ή κάτι αιχμηρό, εκείνη τη στιγμή ο σκύλος μας αντιστέκεται. Παρόλο που του λέμε να συνεχίσει ευθεία, το βλέπει ότι το ύψος μας δεν μπορεί να περάσει από εκεί και βρίσκει τον κατάλληλο τρόπο ώστε να το αποφύγουμε. Κάποιες στιγμές λοιπόν αυτή η ανυπακοή είναι αρετή. Αρετή. Για τους συγκεκριμένους σκύλους. Ναι. Σε ποια ηλικία ξεκινάει η εκπαίδευση, πόσο διαρκεί και τι ακριβώς κάνεις? Η εκπαίδευση ξεκινάει σχεδόν από τότε που γεννιούνται. Εφόσον πούμε ότι αυτός ο σκύλος περνάει αυτά τα κριτήρια και έχει τις δυνατότητες για να γίνει ένας σκύλος οδηγός, έχουμε ένα δίκτυο εθελοντών που περίπου για έναν χρόνο τους παρακολουθούμε, τους έχουμε ήδη αξιολογήσει και έχουμε δει ότι μπορούν να πάρουν ένα σκύλο οδηγό.
Αυτοί οι εθελοντές θα μπορούσατε να είστε κι εσείς. Γίνονται ανάδοχοι δηλαδή του σκύλου για ένα συγκεκριμένο χρονικό διάστημα. Μάλιστα. Είναι ανάδοχοι. Είναι puppy raisers, puppy fosters, έτσι το λέμε. Είναι ανάδοχοι εθελοντές που με την δικιά μας υποστήριξη και την εκπαίδευσή μας που κάνουμε ατομικά μαθήματα σπίτι τους, εκτός σπιτιού, ομαδικά, μαθαίνουν και αυτοί με τη βοήθειά μας στο σκύλο πώς να τον κοινωνικοποιήσουν σωστά, να μην φοβάται πράγματα, να μην κυνηγάει για παράδειγμα τις γατούλες, να μην κυνηγάει τα πουλιά, όσο γίνεται να είναι αδιάφορος με τα ερεθίσματα και με το περιβάλλον. Να είναι στοχοπροσιλωμένος. Σωστά, πολύ σωστά. Μετά από τον πρώτο χρόνο της αναδοχής, ουσιαστικά παίρνουμε αυτό το σκύλο, τον κρατάμε στη σχολή και του μαθαίνουμε όλα τα υπόλοιπα πράγματα που πρέπει να μάθει όταν φοράει αυτό το ειδικό σαμάρι. Όταν φοράει αυτό το ειδικό σαμάρι ο σκύλος, ουσιαστικά είναι σαν να εργάζεται. Εκείνη τη στιγμή έχει ένα σκοπό, ένα πολύ σπουδαίο σκοπό, να πάει τον συνάνθρωπό μας με την οπτική αναπηρία, τον τυφλό άνθρωπο αυτό, εκεί που του έχει ζητήσει με ασφάλεια, χωρίς να χτυπήσει. Τόσο απλά, αλλά και τόσο δύσκολα. Αυτά τα δύο σκυλιά είναι εκπαιδευμένα πάρα πολύ καλά και όπως ανέφερες πριν, είναι πολυετής η εκπαίδευσή τους. Είναι πολύ δύσκολη για να κάνουν όλα αυτά τα πράγματα που καλούνται να κάνουν. Χρειάστηκε εντός εισαγωγικών να εκπαιδευτείτε κι εσείς στο να μπορέσετε να συνεργάζεστε πια όταν μπήκαν στη ζωή σας τα σκυλιά? Ναι, φυσικά. Για να γίνεις χειριστής ενός σκύλου οδηγού, χρειάζεται να εκπαιδευτείς μαζί του για να μάθεις και τις εντολές που θα χρειαστεί να του λες, αλλά και το πώς να κινείσαι μαζί του, πώς να καταλαβαίνεις αυτά που σου δείχνει με την κίνησή του και γενικά το πώς να αλληλεπιδράτε. Γιατί ουσιαστικά είναι μια ομάδα, δεν είναι ρομπότ που απλά του λες πήγαινε εκεί και πάει. Πρέπει να καταλαβαίνει και αυτός τι του ζητάς και πρέπει να καταλαβαίνεις και εσύ τι σου δείχνει κάθε φορά. Είπες πριν, αυτά τα ζώα δεν είναι κατοικίδια, είναι ζώα εργασίας, είναι σκύλοι εργασίας. Όμως, είναι δύο σκυλιά που ζουν μαζί σας και επειδή εσείς ζείτε μαζί, συμβιώνουν και οι δύο σκύλοι εργασίας μαζί. Να δούμε λίγο αυτή τη σχέση μεταξύ τους, πώς είναι, πώς αναπτύχθηκε. Τα συγκεκριμένα σκυλιά γνωρίζονται πριν έρθουν στα χέρια μας. Γιατί ανήκουν και τα δύο στην Liberty. Ήτανε από κουτάβια μαζί, συναντιόντουσαν και μετά στο εκπαιδευτήριο, κατά τη διάρκεια της εκπαίδευσης, ήτανε μαζί. Οπότε όταν βρεθήκανε στο σπίτι μαζί μας, δεν υπήρχε καμία αλλαγή για αυτά, ίσα-ίσα ξαναβρήκαν την παρέα τους. Αλλά γενικότερα αυτά τα σκυλιά, επειδή γίνονται πολύ κοινωνικά μέσω της εκπαίδευσης κτλ., είναι ένα μεγάλο κομμάτι της εκπαίδευσης αυτό, δεν θα είχαν πρόβλημα με κανένα σκύλο γενικότερα. Ας ήταν και ένα άλλο ζωάκι, μπορεί να είχαμε και έναν άλλο σκύλο. Και γάτα καμιά φορά. Και γάτα. Δεν θα είχαν πρόβλημα. Πόσος χώρος υπάρχει για παιχνίδι στη ζωή αυτών των σκύλων? Πολύ και πρέπει να υπάρχει. Εγώ τον πηγαίνω τουλάχιστον μια φορά τη βδομάδα στο πάρκο και είναι πολύ σημαντικό να εκτονώνονται, γιατί επειδή ακριβώς εργάζονται και καθημερινά και πολλές ώρες και το μυαλό τους ουσιαστικά δουλεύει σε αυτό για να εργαστούν, πρέπει να υπάρχει και ο χρόνος που θα χαλαρώσουν, θα παίξουν και θα είναι για λίγο ελεύθερα, ας πούμε, δεν θα έχουν να σκέφτονται την ευθύνη του να μας οδηγήσουν. Γιατί όταν φοράνε το σαμάρι, καταλαβαίνουν ότι αυτή τη στιγμή είμαι υπεύθυνος και πρέπει ουσιαστικά φέρω την ευθύνη για το άτομο που οδηγώ. Και καταλαβαίνουν ότι τώρα πρέπει να σκεφτώ πώς δεν θα χτυπήσει, πώς θα τον περάσω από εδώ, να βρω τη λύση, να βρω πώς θα περάσει με ασφάλεια ο χειριστής, οπότε χρειάζεται και τον ελεύθερο τους χρόνο. Είναι πολύ μεγάλο η πίεση της δουλειάς τους και η ευθύνη της δουλειάς τους. Έχουν υπάρξει φορές σε αυτά τα σχεδόν 2 χρόνια που είναι μαζί σας, που σας έχουν προδώσει, να το πω έτσι, αυτά τα σκυλιά, που δεν υπολόγισαν σωστά τις συνθήκες και δεν είχαν το αποτέλεσμα που έπρεπε να έχουν? Κοιτάξτε να δείτε, είναι ζωντανά πλάσματα, δεν είναι ρομπότ. Σαφώς υπάρχει πάντα η πιθανότητα λάθους
Γι' αυτό γίνεται ομάδα ο χειριστής με το σκύλο, ώστε να μπορέσει να διαχειριστεί ακόμα και την περίπτωση του λάθους. Λοιπόν, λάθος κάνουμε και εμείς οι άνθρωποι στην επιλογή που θα κάνουμε. Πόσο ένας σκύλος. Το θέμα είναι όταν θα γίνει το λάθος ή πριν γίνει το λάθος μάλλον, να υπάρχει μια σωστή διαχείριση και μια σωστή συνεργασία μεταξύ του σκύλου και του χειριστή, ώστε να διορθωθεί χωρίς να προκύψει πρόβλημα. Η επικοινωνία με τα ζώα δεν χρειάζεται τις λέξεις. Αυτό είναι δεδομένο, το ξέρουμε όλοι όσοι συμβιώνουμε με κάποιο ζώο. Αν όμως μιλούσατε τη γλώσσα της σκυλίσια, τι θα λέγατε στα ζώα αυτά που είναι τα μάτια σας, όπως είπατε πριν? Εγώ θα του έλεγα τον Τόβι ότι είναι ό,τι πιο σημαντικό έχω, αλλά νομίζω ότι το καταλαβαίνει. Είναι μια περίεργη ερώτηση. Νομίζω ότι ό,τι της λέω το καταλαβαίνει μια χαρά και στα ανθρώπινα που της μιλάω. Τι της λέω? Της λέω ότι είναι η κοπελάρα μου, της λέω ότι την αγαπάω και όλα αυτά. Άριελ, τα καταλαβαίνει. Φυσικά και τα καταλαβαίνει και τα νιώθει. Βέβαια. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εμείς ευχαριστούμε. Τι κόστος έχει το να αποκτήσει ένας τυφλός ένα τέτοιο σκύλο? Ένας σκύλος οδηγός περίπου όταν τελειώνει κοστίζει γύρω στους 25.000 με 30.000 ευρώ. Και αυτά τα έξοδα ανεβαίνουν γιατί εμείς συνεχίζουμε να παρέχουμε υπηρεσίες στους ανθρώπους, τους υποστηρίζουμε σε ό,τι έχουν ανάγκη και δεν είναι μόνο στην Αθήνα, είναι και στην υπόλοιπη Ελλάδα. Επομένως, καταλαβαίνετε ότι ακόμα και η εκπαίδευση του σκύλου αλλά και του ανθρώπου που γίνεται κατά τη διάρκεια της συνεκπαίδευσης, γιατί όταν τελειώσουμε το σκύλο οδηγό, έχουμε αξιολογήσει ήδη τις αιτήσεις που έχουμε ανθρώπους που θέλουν να πάρουν σκύλο οδηγό, που μπορεί να είναι σε όλη την Ελλάδα. Πρέπει να πάμε εκεί, να δούμε πού ζουν, να δούμε την αυτονομία τους, την ανεξαρτησία τους, να δούμε ότι μπορούν να κινηθούν με το λευκό μπαστούνι, ότι έχουν εκπαιδευτεί σωστά στην κινητικότητα και στον προσανατολισμό. Κάνουμε μια συνέντευξη, η οποία είναι και βιωματική αλλά και προφορική, με ερωταπαντήσεις. Από αυτές τις πληροφορίες που αντλούμε, αντιλαμβανόμαστε αν αυτός ο άνθρωπος που μας έχει κάνει την αίτηση μπορεί να πάρει ένα σκύλο οδηγό ή αν πρέπει να εκπαιδευτεί σε επιμέρους κομμάτια. Ναι, γιατί είναι ένα δύσκολο πράγμα το να ταιριάξουν άνθρωποι και ζώα για το συγκεκριμένο σκοπό. Πολύ σωστά. Είναι το πιο δύσκολο. Εκείνο το κομμάτι όλο είναι περίπου στα 2 χρόνια. Άλλη 1,5 μήνα είναι εκπαίδευση του ανθρώπου. Η συνεχιζόμενη αξιολόγηση και παρακολούθηση είναι καθ' όλη τη διάρκεια της εκπαίδευσης του σκύλου. Επομένως, γι' αυτό μαζεύονται και τα κόστη. Και πολλές φορές και ένας σκύλος οδηγός μπορεί, παρόλο την εκπαίδευση που έχει πάρει, στο τέλος να μην κάνει. Μπορεί να βγει εκτός. Υπάρχουν και τέτοιες περιπτώσεις. Υπάρχουν πολλοί ασταθμητοί παράγοντες που μπορεί να προκύψει. Μπορεί να είναι από θέμα συμπεριφοράς, αλλά μπορεί να είναι και από πράγματα που έχουν προκύψει στην πορεία και ο σκύλος αυτός να μην μπορεί να συνεχίσει να οδηγεί. Επομένως, εκεί θα πρέπει ο σκύλος να σταματήσει τη δουλειά του, γιατί εμείς θέλουμε την ασφάλεια του σκύλου και δεν θέλουμε να τον πιέζουμε να κάνει κάτι που δεν μπορεί να κάνει. Και επίσης και την ασφάλεια και του ανθρώπου και της ομάδας. Όμως αντιλαμβάνεστε πόσο σημαντικό είναι όλο αυτό το να τον επιτηρούμε. Εμείς ουσιαστικά, παρόλα αυτά τα κόστη, η σχολή δίνει αυτό το σκύλο και αυτές τις υπηρεσίες εντελώς δωρεάν. Και πώς καλύπτεστε εσείς, εργάζεστε δωρεάν? Αυτό προσπαθούμε να βρούμε. Με χορηγούς. Ναι. Ο κόσμος, οι εταιρείες, τα ιδρύματα, οποιοδήποτε θα μπορεί να μας βοηθήσει για να μπορέσουμε να συνεχίσουμε αυτό και να γίνουμε ακόμα καλύτεροι σε αυτό που κάνουμε, μεγαλύτεροι, να δίνουμε περισσότερους σκύλους οδηγούς, γιατί οι ανάγκες είναι πάρα πολλές. Πώς έχεις βιώσει αυτή την αλλαγή σε τυφλούς ανθρώπους όταν αποκτούν έναν σκύλο οδηγό? Είναι κάτι το οποίο τους αλλάζει τελείως τη ζωή. Τους δίνει μεγαλύτερη αυτονομία, ανεξαρτησία, λιγότερο στρες. Είναι πάρα πολύ σημαντικός ένας σκύλος οδηγός. Τώρα μια και ξύπνησε, είναι ευκαιρία να μου πεις ο πιο καλός ο μαθητής ποιος ήταν? Και οι 3 σκύλοι αυτοί έχουν την ίδια αρετή, να είναι καταπληκτικοί σκύλοι οδηγοί. Και οι 3 έχουν τρομερή καρδιά, τρομερή ψυχή και πολύ καλό μυαλό.
Εδώ η Άριελ.